Τρει φορέ έφτασε η χώρα μα κοντά σε πολεμική αναμέτρηση με την Τουρκία, δήλωσε ο Υπουργό Εθνική Άμυνα Νίκο Παναγιοτόπουλο σε συνέντευξή του στο πρώτο. Τρει φορέ έφτασε η χώρα μα κοντά σε πολεμική αναμέτρηση με την Τουρκία, δήλωσε ο Υπουργό Εθνική Άμυνα Νίκο Παναγιοτόπουλο σε συνέντευξή του στο πρώτο θέμα, αναφερόμενο παράλληλα στην εξεταζόμενη υποχρεωτική στράτευση στα 18. Εν τω μεταξύ, η Τουρκία συνέχισε και χθε τι προκλήσει με ανακοίνωση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών, όπου αναφέρεται ότι η Ελλάδα παραβιάζει τα δικαιώματα τη τουρκική, όπω την αποκαλεί, μουσουλμανική μειονότητα στη Θράκη. Δεν τίθεται θέμα στρατικοποίηση των νησιών, ούτε συζήτηση σε με την Τουρκία, επεσήμανε ο Υπουργό Εθνική Άμυνα, καθώ όπω ανέφερε, η απειλή είναι ορατή και η Ελλάδα την βίωσε το καλοκαίρι που μας πέρασε τρεις φορές. Το καλοκαίρι είμαστε σε μια παρατεταμένη επιφυλακή επί πάρα πολλού μήνε. Τρει φορέ έγινε καθολική κινητοποίηση των ενόπλεων δυνάμεων. Καθολική. Ο Νίκος Παναγιώτοπουλος πρόσθεσε ακόμα πως αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει θέμα υποχρεωτική στράτευση στα 18. Ωστόσο, αυτό το ζήτημα θα μπορούσε να τεθεί στο μέλλον, πάντα σε συνεννόηση και κατόπιν προτάσεων από τα γενικά επιτελεία. Μήνυμα ότι η Ελλάδα δεν έχει λόγους να φοβάται να διάλογο με βάση το διεθνέ δίκαιο στέλνει ο Υπουργό Εξωτερικών Νίκο λίγε ημέρε μετά την επανεκκίνηση των διαρευνητικών επαφών Ελλάδα-Τουρκία. Οι επαφέ δεν είναι διαπραγματεύσει και δεν έχουν ορισμένη ημερομηνία λήξεω. Η Ελλάδα, σήμερα διπλωματικά και αμυντικά θωρακισμένη, δεν έχει λόγου να φοβάται έναν διάλογο με βάση το διεθνέ δίκαιο. 25 χρόνια συμπληρώνονται σήμερα από την κρίση στα Ήμια, όπου στι 31 Ιανουαρίου του 1996 έφεραν Ελλάδα και Τουρκία στα πρόθυρα ένω Αντιπαράθεση και οδήγησε σε μια τραγωδία με τρεις νεκρούς, σύνδεση με τον Λεωνίδα Καπερναράκο, να μας πει για την εκδήλωση που έγινε πριν λίγη ώρα στη μνήμη των Χριστόδουλου Καραθανάση, Παναγιώτη Βλαχάκου και Έκτορα Γελοψού το ελικόπτερο τον οποίο να θυμίσουμε, Λεωνίδα, συνετρίβει λίγο πριν επιστρέψει στη φρεγάτα Ναβαρίνο. Ακριβώ 25 χρόνια συμπληρώθηκαν από εκείνη την τραγική νύχτα. Αλλά όσα χρόνια και αν περάσουν, κανεί δεν θα ξεχάσει του ήρωε των, των Ημίων. Και όπω κάθε χρόνο, έτσι και φέτο, με πρωτοβουλία του Δήμου Πειραιά ε, ψάρι επιμνημό συνειδέηση στον Ανδριάντα που, του Παναγιώτη Βλαχάκου, του ήρωα των ε, Ημίων, στην πλατεία Τελστιθέα. Ε, ψάρι επιμνημό συνειδέηση, χοροστατούντο το του Μητροπολίτη Πυρεό, του κυρίου Σεραφείμ α, και παρουσία και του Δημάρχου Πυρεάτου, του. Κ. Είδαμε να καταφέρει και Στεφάνη στο μνημείο. Ακριβώ όπου κατέθεσε και Στεφάνη. Εδώ βλέπουμε και τον κύριο Γιάννη Καλογερόπουλο, αντινάβαρχο και διοικητή τη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων. Όπω Στεφάνη, κατέθεσαν και οι ανιψιέ του ήρωα Βλαχάκου. Θα πρέπει να σα πω ότι ήταν μια σεμνή τελετή με όλα τα μέτρα προστασία κατά τη πανδημία, κατά του κορονοϊού. Και η τελετή αυτή ολοκληρώθηκε με τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Σεραφείμ να ψάλει τον εθνικό μα ύμνο. Να προσθέσουμε ότι πριν από λίγο. Υπήρχε και μία ανάρτηση από τη Νέα Δημοκρατία όσον αφορά του. Τη...